Φτάνει το τόσο με την Ανούλα, μαζεύανε μήλα από ένα δέντρο. Ήταν η Ανούλα πάνω τώρα και την κρατούσε ο Τωτός. Κάνε μαλακία. Η Ανούλα φορούσε ένα μικρό φουστανάκι, μικρό ξέρω, και άσπρο βρακί. Και όπως την κοιτάει ο Τωτός, είδε λίγο αίμα στο βρακάκι της. Την παρατάει εκεί, μαμά, η Ανούλα, μαμά, τι έπαθε παιδί μου, η Ανούλα, μαμά, τι έπαθε, έκοψε τα αρχίδια της. Είναι τώρα σε μια πτήση, μιλάει ο κυβερνήτης, σας καλωσορίζουμε στην πτήση τάδε, με προορισμό τάδε και το ένα και το άλλο, να έχετε μια όμορφη πτήση και όλα αυτά, αφήνει το μικρόφωνο, ξεχνάει ανοιχτό όμως. Γυρνάει στον κυβερνήτη. Πω ρε μαλάκα, ξέρεις τι θα ήθελα τώρα, να ρίξω ένα χέσιμο και να πηδήξω την αεροσυνοδό. Γελάει ο κόσμος μέσα στο τέτοιο, ξέρω εγώ, το ακούει αυτό ο αεροσυνοδός, αν το μαλάκα ξέρει το μικρόφωνο και το αρχίζει, τρέχει να το προειδοποιήσει, σκοντάφτει, πέφτει κάτω και γυρνάει μία της λέει, μη βιάζεσαι, έχει να χέσει πρώτα. Μπαίνει ένας τύπος μέσα στο καφενείο, λέει, παιδιά, ό,τι πιείτε κερασμένο από μένα, λέει, είμαι πολύ ευτυχισμένος, λέει. Πάει ο φίλος του εκεί πέρα, τι έγινε ρε φίλε, γιατί έτσι τέτοια ευτυχία. Ο γιος μου ρε πέρασε στο πανεπιστήμιο. Α, το μπούστι. Όχι αυτός ρε, ο άλλος. Γυρνάει ο σύζυγος, τέρμα μεθυσμένος το βράδυ στο σπίτι. Παραπατάει, τέλος πάντων τα $1000 και φτάνει στο κρεβάτι, πέφτει. Από το μεθύσι εκεί πεθαίνει κιόλας, ξέρω εγώ, πάει στον παράδεισο. Στην πύλη τον υποδέχει το Άγιος Πέτρος εκεί στη ρεσεψιόν. Περάστε, καλώς ήρθατε. Γιατί είμαι εδώ, δεν θέλω να πεθάνω. Γύρισε με πίσω στη γη, μου να πάω να ζήσω. Λέει, σε παρακαλώ, άνθρωπο μου, τι είναι εδώ. Πέθανες, τέλος αυτό. Μα δεν θέλω να πεθάνω. Χτυπάει το κεφάλι του εκεί, ξέρω εγώ, του λέει και θα δεις το μόνο που μπορώ να κάνω. Θα σε γυρίσω πίσω, αλλά όχι σαν άνθρωπο, σαν κότα. Και μάλιστα στο διπλανό το σπίτι λέει από το δικό σου, που ο γείτονάς σου εκεί έχει το κοτέτσι, ξέρω εγώ, θα βλέπεις και τη γυναίκα, ώστε να το άλλο συμφωνείς. Συμφωνώ. Χλάτς, το στέλνει σαν κότα πίσω, ξέρω εγώ. Κάθε αυτός κοιτάει και το σπίτι, σε κάποια φάση νιώθει και ένα γαργάλιμα στην κοιλιά, σφίγγεται λίγο, κλουπ, βγαίνει ένα αυγό. Μετά από λίγο, ξανά άλλο ένα γαργάλιμα, ξανασφίγγεται, κλουπ, πάει και το άλλο το αυγό. Βγάζει και το τρίτο, πάνε εκεί που ζορίζει να βγάλει και το τέταρτο, του τραβάει μια σφαλιάρα η γυναίκα του. Ξύπνα ρε άνθρωπέ μου, να πούμε, δεν φτάνει που κακαρίζεις όλη τη νύχτα, θα μας καταχέσεις κιόλας. Φτάνουν το τόσο τώρα στην τάξη και τους λέει η δασκάλα, θα μου κάνετε όλοι από μια πρόταση, η οποία θα καταλήγει σε μάνα είναι μόνο μία. Σκέφτονται τα παιδιά, σκέφτονται, σηκώνει η Ανούλα το χέρι. Για πες μου εσύ Ανούλα, εμένα η μαμά μου, επειδή με αγαπάει πολύ, μου μαγειρεύει, μου σιδερώνει, μου πλύνει τα ρούχα, μου κάνει όλες τις δουλειές στο σπίτι. Άρα, μάνα είναι μόνο μία. Μπράβο Ανούλα, παιδί μου. Σηκώνει χέρι ο Γιωργάκης. Πες και εσύ Γιωργάκη. Εμένα η μαμά μου μ' αγαπάει πάρα πολύ. Και κάνει άλλες δουλειές στο σπίτι και φτιάχνει πολύ ωραίο φαγητάκι. Και μάλιστα φτιάχνει κάθε ένα φαγητό για τον καθένα, ό,τι του αρέσει. Γιατί εγώ δεν τρώω ρεβιθιά και όποτε τρώω καπάτι. Άρα, μάλλον είναι μόνο μία. Μπράβο Γιωργάκη, παιδί μου. Σηκώνει και το δώσει στο χέρι. Κυρία, θα πω κι εγώ. Ναι. Για πες και εσύ τότε. Εγώ τις προάλλες πήγα τη μαμά μου στο σούπερ μάρκετ. Και μου λέει να σου πω, πήγαινε φέρε 3 κοκακόλες. Πάω κι εγώ, πάω. Και είχε μόνο ένα μπουκάλι και φωνάζω, μανά, είναι μόνο μία.